Σήμερα, καταρχήν με ένα καλό φίλο, ποιος είναι και εκπρόσωπος τύπου του Εργατικού Κέντρου, τον φίλο του Παναγιώτη τον Εγκλέζο, ο οποίος είναι ακριβώς απέναντί μου. Παναγιώτη, καλημέρα. Καλημέρα Κώστα, σε εσάς και στους ακροατές σας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση στα στούντιο του Νότους εδώ. Καλορίζικα, καλές δουλειές, καλές ακροάσεις, καλές εκπομπές να έχετε. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ και πολύ. Να συνεχίσεις μάλλον και εσύ και το επιτελείο σου να μας ενημερώνεις όπως κάνεις τα τελευταία χρόνια. Γιατί έχουμε μεγαλώσει και έχουμε συνηθίσει πλέον την ενημέρωση μέσα από εσένα και το επιτελείο το δικό σου. Λοιπόν, Παναγιώτη, έχουμε πολλά να συζητήσουμε για το τι. Καταρχήν, εγώ θέλω να μας πεις το γενικότερο πλαίσιο, σε παρακαλώ. Δηλαδή, πώς φτάσαμε σε αυτό το συνέδριο της τι είχε προηγηθεί δηλαδή σε σχέση πάντα με τη ΓΕΣΕ και το ΠΑΜΕ. Το συνέδριο αυτό, το 37ο, είναι το εκλογοαπολογιστικό. Δηλαδή, από το συνέδριο αυτό, Κώστα, θα εκλέγονταν η νέα διοίκηση και τα νέα όργανα της ΓΕΣΕ. Η πρώτη απόπειρα έγινε στην Καλαμάτα πριν από κάποιες ημέρες. Δυστυχώς και εκεί είχαμε την εισβολή των συνδικαλιστών εντός εισαγωγικών του ΠΑΜΕ, οι οποίοι ματαίωσαν και εκεί το συνέδριο. Το ίδιο έτσι αποφασίστηκε λοιπόν μέσα από τα όργανα της ΓΕΣΕ, το συνέδριο να πραγματοποιηθεί στη Ρόδο με συνοπτικές διαδικασίες, ενώ τα συνέδρια είναι τριήμερα, ώστε να τοποθετούνται όλοι οι σύνεδροι, να γίνονται απολογισμοί, να γίνει το συνέδριο αφού συμφωνήθηκε μέσα από το Διοικητικό Συμβούλιο της ΓΕΣΕ σε μία ημέρα. Έτσι λοιπόν την 5η στις 4 του μήνα θα γίνονταν το συνέδριο στο Ρόδος Παλάς με συνοπτικές διαδικασίες, όπως είπαμε. Αυτή είναι η διαδικασία. Ναι. Δυστυχώς, για ακόμα μία φορά, ενώ την προηγούμενη μέρα ο πρόεδρος ΓΕΣΕ έδωσε συνέντευξη τύπου στη Ρόδο, κάναμε μια περιοδεία σε όλους τους φορείς οι οποίοι μας αγκάλιασαν. Η αλήθεια είναι και οι εκπρόσωποι της ΓΕΣΕ είναι πολύ ενθουσιασμένοι, γι' αυτό επίλεξαν και δεύτερη φορά τη Ρόδο, όπως έχει γίνει πριν 3 χρόνια ξανά το συνέδριο εδώ. Δυστυχώς το βράδυ, ξημερώματα της 5ης 4 του μήνα, στις 3 και 10 ακριβώς το πρωί, Κώστα, έγινε ξανά ό,τι είχε γίνει και στην Καλαμάτα. Έγινε μια εισβολή από 250 άτομα. Ωραία, πριν φτάσουμε λίγο στην εισβολή. Να μιλήσουμε λίγο για ποιες είναι οι διαφορές της ΓΕΣΕ με το ΠΑΜΕ. Δηλαδή, τι οδηγεί το ΠΑΜΕ στο να κάνει αυτές τις ακραίες ενέργειες και ποιο είναι το ακριβές αντικείμενο της κόντρας μεταξύ ΓΕΣΕ και ΠΑΜΕ, ώστε να φτάνουμε σε τέτοιες έκρηθμες καταστάσεις. Δηλαδή να λύνεται με ξύλο η διαφορά αυτή. Καταρχήν να ξεκαθαρίσουμε, Κώστα, ότι το ΠΑΜΕ δεν είναι συνδικαλιστική παράταξη. Δεν έχει νόμιμη μορφή και δεν έχει καταστατικό να είναι. Η παράταξη που ανήκει. Τι εννοείς ότι δεν είναι συνδικαλιστική? Η παράταξη που εκλέγεται στη ΓΕΣΕ είναι η ΔΑΣ. Καμία σχέση λοιπόν το ΠΑΜΕ με τη ΔΑΣ. Δηλαδή είναι ένα κομμάτι. Απλώς είναι του ίδιου πολιτικού χώρου, έτσι. Το ΠΑΜΕ λοιπόν που εμφανίζεται παντού με σημαίες και εισβολές και ιστορίες δεν είναι συνδικαλιστική παράταξη. Δεν μετέχει ως παράταξη στη ΓΕΣΕ, δηλαδή. Είναι η ΔΑΣ. Ναι. Λοιπόν, οι διαφορές λοιπόν. Διαφορές, ναι. Όπως ξέρετε, οι διαφορές είναι ιδεολογικές. Ναι. Παρόλα αυτά, σε όλα τα προηγούμενα συνέδρια, οι δυνάμεις ήταν οι ανάλογες που εκλέγονται βάσει της δύναμης που έχει κάθε αντιπρόσωπος. Τα τελευταία διαστήματα, τα τελευταία χρόνια, παρόλο που η κρίση είναι σε άνθηση και το εργατικό κίνημα περνάει διάφορες διαδικασίες, αντί να αυξήσει δυνάμεις το ΠΑΜΕ, η ΔΑΣ, τις μειώνει. Ένας λόγος είναι αυτός, που δεν νομίζω όμως ότι ο κύριος λόγος είναι ότι έχασε δυνάμεις και στις εκλογές θα έχανε έδρες από το Διοικητικό Συμβούλιο της ΓΕΣΕ. Ο λόγος είναι ότι είναι σε το γενικό πλαίσιο του κόμματος, το οποίο θέλει να συσπυρώσει τον κόσμο του εν ώψη των προεκλογών και των βουλευτικών εκλογών. Λες δηλαδή ότι η προεκλογική φάση στην οποία βρισκόμαστε επηρεάζει πάρα πολύ τον τρόπο με τον οποίο αντιδρά το ΠΑΜΕ και η ΔΑΣ. Γιατί, Κώστα, το ΠΑΜΕ είναι ένας κομματικός στρατός, δεν είναι παράταξη συνδικαλιστική. Είναι ένας κομματικός στρατός, μεταφερόμενος κομματικός στρατός, ο οποίος προσπαθεί να επιβάλλει τον νόμο της ζούγκλας όπου δεν μπορεί να το κερδίσει. Και τι εννοούμε? Ότι οι αντιπρόσωποι που εκλεγόμαστε και μετέχουμε στα συνέδρια, εκλεγόμαστε μέσα από τα εργατικά κέντρα και τις ομοσπονδίες. Που τις αποφάσεις αυτές τις επικυρώνουν και τα μέλη του ΠΑΜΕ που συμμετέχουν στα εργατικά κέντρα της ομοσπονδίας. Δηλαδή οι αντιπρόσωποι είναι επικυρωμένοι ήδη από το σύνολο των εργαζομένων. Εάν υπήρχε κάποια νοθεία ή κάποιο πρόβλημα με τους αντιπροσώπους που λένε ότι είναι παράνομοι και ιστορίες, υπάρχει η δικαιοσύνη. Σε πληροφορώ, Κώστα, όσες φορές έχουν προσφύγει στη δικαιοσύνη
οι συνδικαλιστές εντός εισαγωγικών του λέω του ΠΑΜΕ δεν έχουν δικαιωθεί. Παναγιώτη, να πω κάτι τώρα εδώ. Εγώ θέλω να κάνω και το δικηγόρο του διαβόλου. Δηλαδή να κάνω τις ερωτήσεις που θα έκανε πιθανότατα το ΠΑΜΕ αν ήταν εδώ. Καμιά φορά, εντάξει, μπορεί τυπικά και νομικά τα πράγματα να είναι έτσι, αλλά επί της ουσίας, ας το πούμε, το ποιοι συμμετέχουν στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΓΕΣΕ ή ως αντιπρόσωποι της ΓΕΣΕ δεν έχει και αυτό τη σημασία του. Δηλαδή, θέλω να πω, δεν ξέρω, αν είναι ένας διευθύνων σύμβουλος μιας μεγάλης επιχείρησης και το παίζει εργαζόμενος και νόμιμα μπήκε σε αυτό το πράγμα, αλλά στην ουσία αυτό θα εξυπηρετεί τα συμφέροντα του εργοδότη. Επειδή λοιπόν ακούγεται κατά κόρον και καλά κάνεις στο συνήγορο για να υπάρχει διάλογος και να καταλάβει ο κόσμος τι λέμε εδώ πέρα, υπάρχουν τα όργανα, τα συγκεκριμένα, τα οποία ελέγχουν την νομιμότητα του συνέδρου. Και αυτά τα όργανα, Κώστα, εκλέγονται πριν την έναρξη του συνεδρίου, που είναι διαπαραταξιακά τα όργανα. Και τι γίνεται, ελέγχουν όλους τους αντιπροσώπους. Και εγώ που είμαι νόμιμος και δεν έχουν καμία μορφή εναντίον μου, ελέγχομαι καταθέτοντας τα στοιχεία μου. Δηλαδή, ποια είναι τα κριτήρια όμως? Τα κριτήρια είναι να είσαι εργαζόμενος, να προέρχεσαι από χώρους εργασίας, να είσαι ασφαλισμένος κανονικά. Τα κριτήρια είναι αυτά που βάζει στο πλαίσιο της ΓΕΣΕ. Τα κριτήρια, Κώστα, είναι ξεκάθαρα μέσα στο καταστατικό της ΓΕΣΕ. Τα προβλέπει όλα. Είναι μια οργάνωση που τα προβλέπει όλα. Μεγάλη οργάνωση. Δηλαδή, ας πούμε, θεωρητικά τώρα δεν το ξέρω. Αλλά ένας διευθυντής ξενοδοχείου μπορεί να είναι. Εάν ο διευθυντής του ξενοδοχείου είναι εργαζόμενος και δεν έχει οποιασδήποτε άλλη μορφή συμβάση. Μέσα στη μετοχική σύνδεση. Ναι, παίρνει μέρος κανονικά. Ναι. Και να πω και το άλλο. Βέβαια θα μου πεις από εκεί πέρα είναι θέμα να εκλεγεί, όχι έτσι. Βεβαίως. Έχει να κάνει με αυτούς οι οποίοι ψηφίζουν. Σε όλα τα προηγούμενα συνέδρια δεν είχαμε ντου, δεν είχαμε επιθέσεις. Που υπήρχαν διαφωνές. Από τα προηγούμενα στα σημερινά έχει αλλάξει κάτι τόσο δραματικά, δηλαδή? Έχουν αλλάξει συσχετισμοί δυνάμεων, διότι ο κόσμος γυρνάει. Όσον αφορά τη σύνθεση εννοώ, δηλαδή. Αυτό που λέμε ότι μπήκαν εργοδότες και τα λοιπά. Τα ίδια λέγανε και στα προηγούμενα συνέδρια, τα οποία βέβαια στα προηγούμενα συνέδρια ακολουθούσαν τις νόμιμες διαδικασίες, προσφεύγαν στη δικαιοσύνη και παίρναν την κατάλληλη απάντηση. Τώρα το συγκεκριμένο πλαίσιο η αρχή έγινε από το Σωματείο Ιδιωτικών Υπαλλήλων. Τους πέτυχε η συνταγή με τις εισβολές να ανατρέψουν τις δυνάμεις και πλέον το εφαρμόζουν. Όπως, Κώστα, από εδώ και πέρα να είσαι σίγουρος ότι θα το εφαρμόζουν κατά κόρον. Στα σωματεία που δεν έχουν και στα εργατικά κέντρα την πλειοψηφία, ήδη στη Ρόδο, και το λέω με τα λύπης μου, έχουν αρχίσει να στοχοποιούν συνάδελφο εργαζόμενο στο εργατικό κέντρο, και μιλάω για τον Νίκο τον Τριπολίτη, χαρακτηρίζοντας τον εργοδότη, για να έχουν το πάτημα να κάνουν αύριο μεθαύριο ντου σε οποιαδήποτε εκδήλωση ή συνέλευση του εργατικού κέντρου. Και λέω για τον Νίκο Τριπολίτη, γιατί το είπαν οι ίδιοι στη συνέντευξη που δώσαν τις προηγούμενες μέρες, και μάλιστα ο εκπρόσωπος του ΠΑΜΕ που ήταν εδώ την επόμενη μέρα των επεισοδίων ξεκίνησε την τοποθέτησή του σε τοπικό ραδιοφωνικό σταθμό χαρακτηρίζοντας τον Νίκο Τριπολίτη εργοδότη. Ένα Νίκο Τριπολίτη, για να το καταλαβαίνει και ο κόσμος, ο οποίος επί 3 θητείες του Γιάννη Σαρικά, που ήταν επικεφαλής του ΠΑΜΕ και είχε την απόλυτη πλειοψηφία στο εργατικό κέντρο τα προηγούμενα 15 χρόνια, τον είχε γενικό γραμματέα, όπως είναι και τώρα. Δηλαδή, τις προηγούμενες θητείες ήταν εργαζόμενος ο Νίκος Τριπολίτης κανονικός, και τώρα που άλλαξε η διοίκηση του εργατικού κέντρου είναι εργοδότης. Και ένας Νίκος Τριπολίτης, ο οποίος συμμετέχει στην Πανελλήνια Ομοσπονδία των Οικοδόμων, το οποίο ελέγχει το ΠΑΜΕ. Ο πρόεδρος τους είναι από το ΠΑΜΕ, που πρόσφατα πριν από 2 μήνες έγινε συνέδριο και τον δέχτηκαν σαν σύνεδρο κανονικά και πήρε μέρος στη ψηφοφορία. Μάλιστα. Δηλαδή, έχουν αρχίσει τέτοια πράγματα. Ό,τι δεν το ελέγχουμε, το κατακτάμε. Ωραία, να ρωτήσω και κάτι. Και πού βγάζει αυτό τελικά? Δηλαδή, ποιο είναι το τελικό όφελος? Δηλαδή, το τελικό όφελος δεν υπάρχει όφελος. Για να οργανώνεται από μια ομάδα που είναι καλά οργανωμένη, το ΚΚΕ, ας πούμε, η ΔΑΣ, το ΠΑΜΕ είναι πολύ καλά οργανωμένη. Ναι, σε αυτό τους αναγνωρίζουμε. Φαντάζομαι έχουν ένα οργανωτικό πλαίσιο, άρα έχουν και μια στόχευση. Ναι. Ποια νομίζεις εσύ ότι είναι αυτή η τελική στόχευση, δηλαδή πού θα πάει το πράγμα? Η στόχευση είναι πρώτα να συσπηρώσουν τον κόσμο τους, να τον έχουν συσπηρωμένο, τον κομματικό στρατό όπως το χαρακτηρίζουμε εμείς και όπως το χαρακτηρίζει όλη η Ελλάδα. Και ο δεύτερος στόχος είναι η τρομοκρατία προς τους εργαζόμενους. Δηλαδή πλέον στις επόμενες εκλογικές διαδικασίες δεν θα μετράμε τους αντιπροσώπους, ποιοι στηρίζουν τη μία παράταξη την άλλη, θα μετράμε τα μπράτσα. Ποιος έχει τα μεγαλύτερα μπράτσα, Κώστα? Όποιος είναι πιο δυνατός στα μπράτσα θα εκλέγει και σύνεδρους στη ΓΕΣΕ ή στα εργατικά κέντρα. Αυτή την νοοτροπία προσπαθούν να περάσουν. Δηλαδή αυτό που ζήσαμε και στην Καλαμάτα, αλλά αυτό που ζήσαμε ειδικά εδώ στην Ρόδο, Κώστα, μέσα στο συνέδριο, δεν υπάρχουν λόγια να το χαρακτηρίσεις. Δηλαδή δεν έχουν βγει όλα έξω. Ναι. Θα βγαίνουν σταδιακά, διότι υπάρχει η νόμιμη διαδικασία τώρα μέσα από τις κάμερες ασφαλείας. Όταν βλέπεις 3 και 10 ανθρώπους από 90 χρονών και κάτω, ό,τι κυκλοφορούσε και ήταν κόκκινο, κουκουέ, το είχαν φέρει στο ξενοδοχείο. Μεταφερόμενο στρατό 170 άτομα από την Αθήνα. Και βγαίνει ο εκπρόσωπος του ΠΑΜΕ στη Ρόδο
συνδικαλιστής συνάδελφος που καθόμαστε στο ίδιο τραπέζι 9 χρόνια και λέει ότι όλοι αυτοί είχαν πρόσκληση να μπουν στο συνέδριο, εντάξει, μόνο γέλιο προκαλεί αυτό το πράγμα. Όπως προφανώς οι τοποθετήσεις που εσύ τα γνωρίζεις και όλη η κοινωνία της Ρόδου, ότι είχαμε μπράβους στο ξενοδοχείο, η ΓΕΣΕ, για να επιτεθεί στα μέλη του ΠΑΜΕ. Λοιπόν, για να το ξεκαθαρίζουμε ένα-ένα. Ένα-ένα, ναι. Μπράβοι δεν υπήρχαν από τη ΓΕΣΕ. Τι μέτρα ασφαλείας είχατε πάρει εσείς? Εμείς δεν είχαμε πάρει. Το ξενοδοχείο για να προστατεύσει την περιουσία του. Το ξενοδοχείο έχει security, εντάξει. Μπράβο. Η εταιρεία security λοιπόν για να προστατεύσει ο ξενοδόχος την περιουσία του, επειδή είδε τι έγινε στην Καλαμάτα, έκανε πρόσληψη μια εταιρεία security ιδιωτική. Ναι, λογικό αυτό. Αυτοί λοιπόν ήταν οι μπράβοι χαρακτηρισμένοι. Και προκαλώ και δημόσια μέσα από το ραδιόφωνο σου Κώστα εδώ, εάν έχουν ένα βίντεο που ένας μπράβος, όπως το χαρακτηρίζουν, επιτίθεται ή αγγίζει συνδικαλιστή του ΠΑΜΕ, να το βάλει στη δημοσιότητα. Γιατί το βγάλα τόσο καιρό? Δεν έχουν βγάλει. Δηλαδή η εταιρεία security, όταν έγινε εισβολή, οι άνθρωποι έκαναν στην πάντα, φοβόμαν στην σωματική τους ακεραιότητα και πέρασαν ανενόχλητοι. Εντάξει, γιατί όταν λέμε για security δεν μιλάμε για τίποτα ράμπο. Έτσι, πάνω πλούσιοι. Όπως τους χαρακτηρίζουν φουσκωτούς και ιστορίες. Δηλαδή έχουν βίντεο. Μιλάμε για δικούς μας ανθρώπους οι οποίοι δουλεύουν στις εταιρείες τώρα. Μπράβο. Η κοινωνία της Ρόδου είναι μικρή, εμείς γνωρίζουμε τους ανθρώπους. Ας βγάλουν λοιπόν στη δημοσιότητα αυτό το πράγμα. Αν υπάρχει ένα βίντεο που οι μπράβοι αυτοί, όπως τους χαρακτηρίζουν, είναι της ΓΕΣΕ και δεν φορούσαν τα κίτρινα γυλαικάκια security που είχε ο ξενοδόχος, ή να τους ακουμπήσουν. Και όπως και το άλλο που μείναμε δηλαδή άναυδοι με την τοποθέτηση, ότι υπήρχαν προσκλήσεις για όλους τους 200 αυτούς που εισβολείς. Εάν έχουν αυτή την πρόσκληση σε φωτοτυπία ή σε χαρτί, να την παρουσιάσουν στον κόσμο. Να ρωτήσω, οι προσκλήσεις αυτές σε ποιους δίνονται κανονικά? Λοιπόν, οι προσκλήσεις για το συνέδριο. Για το συγκεκριμένο συνέδριο δεν έχει καμία πρόσκληση. Οι προσκλήσεις αυτές βγαίνουν σε άτομα της κοινωνίας που συμμετέχει, δηλαδή της Ρόδου, για να να παρακολουθούν τις διαδικασίες. Για να παρακολουθούν τις διαδικασίες. Είναι σύνεδροι δηλαδή. Δεν είναι σύνεδροι, είναι προσκεκλημένοι ειδική κατηγορία, οι οποίοι μπορούν να παρακολουθήσουν τις διαδικασίες του συνεδρίου. Και οι σύνεδροι. Έτσι, οι σύνεδροι έχουν ειδικές ταυτότητες, ειδικές κάρτες, οι οποίες χαρακτηρίζονται σε σύνεδρος με τον αριθμό ταυτότητας και του μητρώου σου πάνω εγγεγραμμένο, το οποίο το καταθέτεις και ψηφίζεις με αυτή την κάρτα και την ταυτότητά σου. Ναι. Αυτή είναι συγκεκριμένη. Οι σύνεδροι Κώστα ήταν 420, δηλαδή ήταν 370 και 60 από το ΠΑΜΕ. Αυτοί όλοι το βράδυ της Πέμπτης είχαν μπει στα δωμάτια τους. Ήμασταν όλοι μέσα στο ξενοδοχείο. 2 η ώρα είχαν κλείσει οι πόρτες. Ήμασταν όλοι μέσα. Στις 3 και 10 λοιπόν είναι η εισβολή με τη δικαιολογία ότι δεν αφήναμε τα μέλη του ΠΑΜΕ να παρακολουθήσουν το συνέδριο. Το συνέδριο 3 ώρα τα ξημερώματα. Το συνέδριο ξεκινούσε 8 ώρα το πρωί. Καλά, εντάξει, αυτό είναι πρόσχημα. Όπως και το άλλο που έγινε και βιάστηκε μάλιστα η Ένωση Συντακτών. Ναι, αυτό ήθελα να σε ρωτήσω και εγώ σχετικά με την δημοσιογραφική κάλυψη. Λοιπόν, η ανακοίνωση βγήκε μετά από βολή του ΠΑΜΕ. Τι έχει γίνει? Εμείς στη συνέντευξη τύπου την προηγούμενη μέρα στο Δημαρχείο της Ρόδου, το οποίο υπάρχει καταγεγραμμένα, το έχετε καταγράψει κι εσείς. Μετά τη συνέντευξη ρωτήθηκε ο πρόεδρος της ΓΕΣΕ ποια ώρα μπορούν οι δημοσιογράφοι να παρακολουθήσουν το συνέδριο. Βάσει λοιπόν του καταστατικού και όλων των προηγούμενων συνεδρίων, δεν μπορεί την ώρα που γίνεται η πιστοποίηση των συνέδρων και οι τοποθετήσεις να είναι μέσα. Οι δημοσιογράφοι μπαίνουν την ώρα που γίνονται οι τοποθετήσεις από τους συνέδρους, οι συζητήσεις, και κάθε παράταξη λέει τα δικά της. Εκεί συμμετέχουν οι δημοσιογράφοι όπως γίνεται σε όλα τα προηγούμενα συνέδρια. Παρόλα αυτά. Υπάρχει δηλαδή ένα τμήμα του συνεδρίου το οποίο είναι και κλεισμένο το θηρόν. Λέει χαρακτηριστικά ότι κατά την εκλογή της, στον χώρο μπαίνουν μέσα δημοσιογράφοι μετά από την Επιτροπή Πληροεξουσίων και την εκλογική διαδικασία. Δηλαδή την ώρα που γίνεται η ταυτοποίηση με εμένα. Εάν είμαι συνέδρος, δεν μπορεί να είναι δημοσιογράφος. Ναι, κατάλαβα. Ναι, υπάρχει κάποιες διαδικασίες. Παρ' όλα αυτά, είχαμε πει ότι μετά τις 12 η ώρα που αρχίζουν οι τοποθετήσεις των συνέδρων, είναι ανοιχτές οι πόρτες να παρακολουθήσουν οι δημοσιογράφοι. Και αυτό εκλήφθηκε ως απαγόρευση, ας το πούμε. Αυτό εκλήφθηκε ως απαγόρευση γιατί οι κύριοι του ΠΑΜΕ στις 3 ώρα τα ξημερώματα μαζί τους μεταφέρουν ακόμα ένα μικρό στρατό από 10-15 δημοσιογράφους του ριζοσπάστη, οι οποίοι συμπληρώνουν την ομάδα αυτή. Αυτοί λοιπόν δεν είχαν την πρόσβαση να μπουν 3 ώρα τα ξημερώματα μέσα. Και ευνηδιάζοντας, γι' αυτό είπες προηγουμένως και κάτι και το κρατάω, ότι είναι πολύ οργανωμένοι και αυτό τους αναγνωρίζουμε σε όλα τα επίπεδα το ΠΑΜΕ. Είναι πολύ οργανωμένοι σε αυτό το χώρο, δηλαδή στο να ευνηδιάζουν γενικώς και σε εισβολές, αλλά και το χώρο στα ΜΜΕ. Γιατί αυτό κάνανε μια. Όχι, εγώ είδα και την πορεία την προηγούμενη μέρα που ήταν εντυπωσιακή. Είναι οργανωμένοι, τους αναγνωρίζουμε. Γι' αυτό λέμε ότι είναι οργανωμένος στρατός. Το λέμε ξεκάθαρα αυτό εμείς. Λοιπόν, δεν μπορεί 3 η ώρα να επιτρέπεις να μπει κάποιος. Τι να κάνει 3 η ώρα στο ξενοδοχείο, την ώρα που κοιμάται οι σύνεδροι? Οι διαδικασίες ξεκινούσαν Κώστα 8 ώρα το πρωί. Όντως, μετά την εισβολή, την επόμενη μέρα το πρωί, από τις 7.30 ώρα το πρωί, οι τοπικοί μας δημοσιογράφοι, όλοι σύσσωμοι, ήταν στην αίθουσα, στο σαλόνι του Ρόδος Παλάς και παίρναν συνεντεύξεις από όλους μας. Άρα λοιπόν δεν απαγορεύτηκε η είσοδος δημοσιογράφων σε κανέναν.
Μάλιστα. Αυτό είναι ένα πρόσχημα το οποίο πάτησαν πάνω, ευνηδίασαν τους πάντες και βγήκανε από πάνω, όπως λέμε στο χωριό μας, για να έχουν τα πατήματα και τα προσχήματα για το πρόσχημα της εισβολής. Για πες μου τώρα εκείνο το βράδυ τι έγινε, γιατί και εδώ υπάρχουν αντικρουόμενες απόψεις. Η μία άποψη λέει ότι ήταν θεατρινισμοί όλα, δηλαδή ότι και καλά. Εντάξει, όταν κάνει ντου 200 άνθρωποι θα σπρώξουμε και κάποιον, οπότε, αλλά με το παραμικρό σπρώξιμο ο καθένας καλούσε το ασθενοφόρο για να έχει ένα πάτημα αργότερα και να λέει ότι με χτύπησαν, με τραυμάτισαν κτλ. Από τη δική σας πλευρά εσείς λέτε ότι έπεσε ξύλο. Έτσι, και το ξύλο ήταν ξύλο, όχι Κώστα, αστεία. Εσείς ήσουν εκεί όμως και ξέρω ότι θα μας πεις την αλήθεια. Το έχω ζήσει, με ξέρεις πολύ καλά, δεν έχω λόγο. Υπάρχουν βέβαια και στοιχεία, υπάρχουν κάμερες ασφαλείας στο ξενοδοχείο που χρησιμοποιούνται πλέον και δεν μπορεί να αμφισβητήσει κανένας αυτά που θα πω, επειδή τα έζησα από πρώτο χέρι. Στις 2 και 4, επειδή γνωρίζαμε ότι κάτι θα γίνει, δεν μπορεί να τους φέραν τους 170 και τους αφήσουν να κάνουν εκδρομή στη Ρόδο. Περιμέναμε ότι θα κάνουν κάτι. Ήταν σχεδόν βέβαιο αυτό. Βέβαιο. Μαζευτήκαμε λοιπόν όλες οι παρατάξεις οι υπόλοιπες στο σαλόνι του ξενοδοχείου και είπαμε ότι πρέπει να γίνει μια περιφρούρηση και από εμάς. Και χωριστήκαμε σε κάποιες βάρδιες να προσέχουμε. Στις 2.30 ώρα λοιπόν πήγαμε να ξεκουραστούμε οι μισοί. Σε αυτούς τους μισούς ήμουνα και εγώ. Στην πρώτη βάρδια που λέμε. Και να επιστρέφαμε τα ξημερώματα για να συνεχίσουμε να διασφαλίσουμε την είσοδο στην αίθουσα που θα γινόταν το συνέδριο. Γιατί αν κάνανε ντου στην αίθουσα δεν μπορούσε να γίνει συνέδριο. Μάλιστα. Λοιπόν, στις 2.30 ώρα λοιπόν πήγαμε στα δωμάτια μας. Στις 3 ακριβώς δεν προλάβαμε καν να αλλάξουμε. Έρχεται μήνυμα στο κινητό που γράφει χαρακτηριστικά, το έχω μπροστά μου να στο δείξω. Δεχόμαστε εισβολή. Χαρακτηριστικά. Ταυτόχρονα όλοι κατεβαίνουμε στο χώρο του σαλονιού και βλέπουμε Κώστα εκείνη την ώρα να μπαίνουν από το εστιατόριο, από τα υπόγεια, από τις πλαϊνές πόρτες άνθρωποι με λωστούς και κοντάρια ξύλινα, οι οποίοι τρέχανε προς την αίθουσα του συνεδρίου να την καταβάλουν. Ναι. Βέβαια είχε γίνει προηγουμένως, γιατί πώς μπήκανε μέσα. Ναι, πώς έγινε αυτό. Δηλαδή. Όπως ξέρετε, η είσοδος του Ρόδος Παλάς, ξέρετε πώς είναι το θηρορείο στην είσοδο. Στο υπόγειο λοιπόν από κάτω είναι που περνάει το προσωπικό και είναι κλειστό με μια μεταλλική πόρτα. Σπάσαν τη μεταλλική πόρτα απ' έξω από το θηρορείο, περάσαν από κάτω από το υπόγεια, βγήκανε στο μηχανοστάσιο του ξενοδοχείου, το οποίο είχε χρόνια να ανοίξει αυτοί οι πόρτες, και από το μηχανοστάσιο μπήκανε στα μαγειρία του εστιατορίου, σπάζοντας άλλες 2 πόρτες και μετά ανοίγοντας την πλαϊνή πόρτα του εστιατορίου, έβαζαν μέσα τον κόσμο. Ήταν ένα ρηφιφί κανονικό, το οποίο είναι σημαίνει ότι κάποιοι ήταν καλά πληροφορημένοι. Αυτό από ό,τι μάθαμε. Γιατί αυτό ποιος δεν το ξέρει τώρα. Από άνθρωπο του ξενοδοχείου μάθαμε ότι κάποιος παλιός υπάλληλος του ξενοδοχείου, μέλος του Πάμε στη Ρόδο, ήξερε τα κατατόπια. Μάλιστα. Έγινε αυτό το σκηνικό και μετά από εκεί και πέρα, Κώστα, στις 3 και 10 έγινε το πρώτο ντου. Δηλαδή προσπαθούσαν να εισβάλλουν να πάνε στην αίθουσα. Εμείς λογικά αντισταθήκαμε και τους λέμε για να διασφαλίσουμε το χώρο. Όταν όμως εμφανίστηκαν τα κοντάρια, οι σιδηρογροθιές, δηλαδή αν δείτε το βίντεο, τα βίντεο δεν έχουν παίξει αυτό ακόμα. Φαίνεται κάπου δηλαδή, ή το λες τώρα. Ήδη η ΓΕΣΕ έχει αναρτήσει κάποια κομμάτια βίντεο και χθες και προχθές και κάθε μέρα θα βγαίνουν καινούρια. Τα οποία δηλώνουν καθαρά αυτά που μας λένε οι κύριοι του ΠΑΜ, ότι κάνανε μια συντεταγμένη κατάληψη. Όντως ήταν συντεταγμένη κατάληψη. Είχαν σχέδιο να. Κώστα, η μανία που χτυπούσαν στις 3.30 τον κόσμο με τους σιδηρολοστούς, πρώτη φορά στη ζωή μου έχω δει τέτοιο πράγμα. Έχω συμμετέχει παντού. Δηλαδή, συγγνώμη Παναγιώτη, όταν λες χτυπούσαν με τους σιδηρολοστούς, τι εννοείς ακριβώς? Κανονικά χτυπήματα. Κανονικά χτυπήματα. Δηλαδή, χτύπημα στο σώμα του άλλου, ας πούμε. Στο κεφάλι χτύπησαν τον πρόεδρο του εργατικού κέντρου της Καστοριάς, ο οποίος ήταν από τους πιο σοβαρά τραυματισμένους. Πρέπει να δέχτηκε γύρω στα 20-25 χτυπήματα και με κράνη. Γιατί είχαν και κράνη μοτοσυκλέτες μαζί. Είναι το όπλο τους, ένα άλλο όπλο το οποίο χρησιμοποιούν κατά κόρον πλέον. Όπως χρησιμοποίησαν και στην Καλαμάτα. Μάλιστα, όσοι δεν είχαν όπλα, ένας επικεφαλής και είναι και σύνεδρος, είναι και μέλος της διοίκησης του ΠΑΜΕ, έσπασε τα φωτιστικά που είχε το ξενοδοχείο στην είσοδο και πήρε 2 λωστούς. Τον ένα λωστό τον πήραμε και τον άλλο τις βάσεις εννοείς. Τις βάσεις. Αν δείτε το βίντεο που κυκλοφορεί, είναι αυτό το βίντεο που φαίνεται καθαρά που κρατάει και φωνάζαμε όλοι κρατάει σίδερο. Με αυτό το σίδερο λοιπόν χτύπησε. Το συγκεκριμένο άνθρωπο, αλλά χτύπησε και έναν συνδικαλιστή και 2 υπαλλήλους της ΓΕΣΕ. Οι οποίοι 4 τραυματίες. Είχαμε 4 τραυματίες, Κώστα. Το ασθενοφόρο τα κάλεσα εγώ. Για να μην λένε ότι ήταν σκεμμένα και ιστορίες. Τα ασθενοφόρο τα κάλεσα εγώ τη στιγμή που ήταν ο ένας ημιλιπόθυμος και οι άλλοι 3 ήταν καταγδαρμένοι τα χέρια τους από τα σίδερα και τις σιδηρογροθιές που κρατούσαν. Δεν μπορεί να το συμφωνήσει. Το λυπηρό, Κώστα, είναι ότι σε όλη αυτή τη διαδικασία. Δηλαδή, ο μόνος τρόπος για να μην υπάρχουν τραυματισμοί, να μην υπήρχαν τραυματισμοί σε εκείνη τη φάση ήταν να εγκαταλείψετε εσείς τελείως. Δηλαδή, να κάνετε στην άκρη για να. Όπως Κώστα, μετά τους σοβαρούς τραυματισμούς, όλη η πλειοψηφία
του συνεδρίου της ΓΕΣΕ, κάναμε στην άκρη. Γιατί δεν είμαστε, Κώστα, δεν είμαστε ναι. όλοι ίδιοι. Οι άνθρωποι που εκπροσωπούν τα σωματεία είναι οικογενειάρχηδες. Έχουν πίσω παιδιά και έχουν ένα σπίτι. Σε αντίθεση με το μεταφερόμενο στρατό, που οι περισσότεροι δεν ξέρουν τι έχουν πίσω, και το λέω με πάση γνώση. Οι συγκεκριμένοι λοιπόν οι οικογενειάρχηδες είναι σοβαροί άνθρωποι, εκπροσωπούνται, εκλέγονται από συνδικαλιστές, εργαζόμενους και είναι άνθρωποι που έχουν κάποιο κύρος. Δεν μπορεί, και ευτυχώς βέβαια, έτσι, δεν μπορεί να μας φανταστείτε να ήμασταν κι εμείς το ίδιο. Τι θα γινόταν μέσα στον χώρο του ξενοδοχείου. Θα θρηνήσουμε θύματα. Αυτό ακριβώς. Είναι διαφορετικό το επίπεδο. Αν δηλαδή εμπλακείς σε μια τέτοια μάχη σώμα με σώμα, με λωστούς, κράνη κτλ. Εντάξει. Δηλαδή είπαμε κι εμείς να πάρουμε. Κάποιος πρέπει να πέσει νεκρός μετά. Αυτό ακριβώς. Ναι. Γιατί η μανία που χτυπούσαν, Κώστα, νεκρούς στελάνε. Και πίστεψέ με, όταν βλέπεις αλίπητα να χτυπάνε έναν άνθρωπο στο κεφάλι. Ναι, φαντάζομαι εντάξει ότι δεν θέλεις νεκρούς, αλλά θες να εκφοβήσεις προφανώς για να κάνεις τη δουλειά σου. Έτσι, δηλαδή να είσαι πιστικός ότι δεν κάνεις πίσω. Ναι, αλλά όταν έχεις να κάνεις απέναντί σου με επαγγελματίες, ειλικρινά με επαγγελματίες, δηλαδή αν θα δείτε τα βίντεο που έχουν ανέβει πάνω, αυτοί δεν είναι συνέδροι. Κοίταξε, εγώ από τα φοιτητικά μου χρόνια ξέρω ότι το πιο ασφαλές σημείο της πορείας είναι να είσαι μαζί με την ΚΝΕΗ πίσω από τους οικοδόμους. Εντάξει, είναι το πιο ασφαλές σημείο. Ναι, αν θες να πας να είσαι στην πορεία δηλαδή και να έχεις τώρα έχει εξελιχθεί. Να είσαι καλυμμένος και να είσαι ασφαλής, εκεί πας. Τώρα όπως θα έχει εξελιχθεί, τα σημαίακια πλέον δεν έχουν τα πλαστικά για ξύλο. Έχουν μετατραπεί σε γκλόπ. Καλά, έτσι τα πάντα. Έτσι τα πάντα. Εγώ το ζω τις τελευταίες μέρες. Είμαι πιο παλιός εγώ. Είμαι πιο παλιός, ήταν νωρίς. Έτσι τα πάντα, ναι. Δεν κατεβαίνεις με πλαστικό σημαίακι στην πορεία. Απλά το λυπηρό, Κώστα, είναι ότι αμαυρίστηκε η εικόνα της Ρόδου. Δυστυχώς. Δηλαδή, είπες προηγουμένως πανελλαδικά. Δεν φταίει και η Ρόδος τώρα γι' αυτό. Πανελλαδικά. Είναι διεθνής πλέον. Ναι. Οι ειδήσεις, αν δεις σήμερα. Καλά, είμαι σίγουρος. Εννοείται ότι βγαίνουν. Τα συνδικάτα, ειδικά η ΓΕΣΕ, έχει διασυνδέσει με όλα τα συνδικάτα σε όλη την Ευρώπη. Μάλιστα στη ΓΕΣΕ ήταν καλεσμένα τα συνδικάτα εκεί. Τα είδαν από κοντά, από πρώτο χέρι στην Καλαμάτα. Ευτυχώς εδώ δεν τους καλέσαμε. Κάνει το γύρο του κόσμου με τον τίτλο «Πώς μία μικρή μερίδα τρομοκρατών δεν αφήνει τη δημοκρατία να λειτουργήσει». Αυτός είναι ο τίτλος που παίζει στην Ευρώπη. Κατάλαβα, ναι. Δηλαδή είναι τραγικό αυτό, Κώστα. Και η Ρόδος που λέω ότι αμαυρίστηκε με την έννοια ότι θεωρούμασταν ασφαλές σημείο προορισμού. Δηλαδή, εντάξει, δεν υπολόγιζε κανείς ότι θα είχαμε μεταφερόμενο στρατό από την Αθήνα και δεν θα υπολόγιζε κανείς ότι ό,τι ψηφίζει κουκουέ στη Ρόδο θα ήταν εκεί από τις 4 τα ξημερώματα. Ναι. Εντάξει, δηλαδή, είναι τραγικές εικόνες και μάλιστα είναι τραγικές για εμάς τους συνδικαλιστές, με ανθρώπους που είμαστε καθημερινά μαζί, που είναι η παράταξη της ΔΑΣ, οι οποίοι ήταν μπροστά στα γεγονότα. Και να καταγγείλω και κάτι πρώτη φορά. Ο συνάδελφος, ο Φραντζολάκης, ο Γιώργος, πρόεδρος του σωματείου του Καζίνο. Ναι. Μπροστά στα μάτια του λοιπόν τα ξημερώματα της Πέμπτης πήγαν να κλέψουν ένα κινητό τηλέφωνο από ένα σύνεδρο της ΓΕΣΕ. Τα παιδιά του ΠΑΜ, τα παιδιά εισαγωγικά, πήγε να το πάρει πίσω και δέχτηκε μια επίθεση από 100 ανθρώπους. Το τραγικό όμως ήταν, Κώστα, ότι δίπλα ήταν τα μέλη του ΠΑΜ της Ρόδου, τα οποία αντί να τον προστατεύσουν, επικροτούσαν να το επιθεθούν. Είναι καταδικαστέο γεγονός, το λέω δημόσια. Μάλιστα ήταν σε τέτοια κατάσταση ο Γιώργος Φραντζολάκης, ένας ήρεμος άνθρωπος, ένας συνδικαλιστής, ο οποίος αναγνωρίσιμος στην πόλη της Ρόδου. Ήταν απελπισμένο το παιδί. Δηλαδή πήγε να προστατεύσει τον άνθρωπο και δέχτηκε επίθεση από 100 ανθρώπους που δεν τον πείραξε η επίθεση. Τον πείραξε η στάση των συνδικαλιστών του ΠΑΜΕ. Των ανθρώπων που τους οποίους έχει σχέση καθημερινά. Είμαστε καθημερινά στο ίδιο τραπέζι και προσπαθούμε να λύσουμε τα προβλήματα των εργαζομένων του τόπου μας. Δηλαδή, πώς αυτοί οι άνθρωποι τώρα θα πάνε να ξαναντικρίσουν ή θα αντικρίσουν εμάς τους ίδιους που μας απειλούσαν μέσα στην αίθουσα του συνεδρίου. Πώς θα μας αντικρίσουν αύριο το πρωί? Προφανώς δεν έχουν πρόβλημα, γιατί πρέπει να είναι εκπαιδευμένοι γι' αυτό. Αυτό ήταν το κατατέο γεγονός, Κώστα, και θέλω να πω και συγχαρητήρια και για να μεταφέρω μάλιστα συγχαρητήρια των συνέδρων προς τους δημοσιογράφους της Ρόδου για την κάλυψη, την αμερόληπτη κάλυψη και για την πραγματική ανταπόκριση των γεγονότων. Πράγμα που δεν έχει γίνει από τα υπόλοιπα κανάλια πανελλαδικά. Εντάξει, τα πανελλαδικά κανάλια ξέρεις ότι εξυπηρετεί το καθένα τις δικές του σκοπιμότητες, τη δική του κομματική γραμμή. Είναι διαφορετικά τα πράγματα σε πανελλαδικό επίπεδο. Τώρα όλη αυτή η διαδικασία πάει στα διοικητικά πρωτοδικεία. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι θα οριστεί μια διοίκηση προσωρινή από το δικαστήριο για 6 μήνες. Πρέπει να γίνει αυτό όσο είναι. Πρέπει, γιατί δεν υπάρχει πλέον διοίκηση για να οδηγήσει τη ΓΕΣΕ σε εκλογές. Θα οριστεί λοιπόν από το πρωτοδικείο μια διοίκηση, η οποία διοίκηση θα έχει τον κύριο ρόλο μέσα σε 6 μήνες να οδηγήσει ξανά τη ΓΕΣΕ σε συνέδριο για να γίνουν εκλογές. Τώρα, γιατί κάποιοι είπαν ότι αυτός ίσως ήταν και ο βασικός στόχος του ΠΑΜΕ, να πάμε σε διορισμένη διοίκηση. Βεβαίως. Ισχύει αυτό? Ναι. Έχει κάποιο όφελος το ΠΑΜΕ από αυτό? Το ΠΑΜΕ κερδίζει χρόνο.
χρόνο. Ναι. Κερδίζει χρόνο εν ώψη ευρωεκλογών, έχει συσπυρώσει τις δυνάμεις του και υπάρχει και ένα άλλο τέτοιο ότι πλέον θα έχει βάση το σλόγγαν που λένε ότι είμαστε ορισμένοι. Δηλαδή ότι είμαστε διορισμένοι. Ότι διορισμένοι. Ναι, δηλαδή, εντάξει. Ναι, όχι, είναι αυτό που περιμένα. Δηλαδή, πλέον τώρα θα έχει. Αυτό είναι αυτοεκπληρούμενη προφητεία, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο. Πλέον είμαστε διορισμένοι, όντως. Δηλαδή, η διοίκηση της ΓΕΣΕ είναι. Απλά συντρέχουν πάρα πολύ κίνδυνοι, Κώστα, με την μη ύπαρξη της διοίκησης της ΓΕΣΕ. Γιατί λήγουν οι εθνικές συλλογικές συμβάσεις, πρέπει να ανανεωθούν. Ποιος θα υπογράψει? Θα είναι στον αέρα τα επιδόματα γάμου, παιδιών. Οι εθνικές συμβάσεις λήγουν. Ναι, δεν μπορεί να το κάνει η διορισμένη διοίκηση αυτό. Αυτό εξαρτάται τώρα από την απόφαση του πρωτοδικείου. Ναι. Και εξαρτάται τι προβλέπει το καταστατικό για αυτό το πράγμα. Ναι. Υπάρχουν οι δομές στο ΙΝΕ της ΓΕΣΕ, οι οποίες είναι στον αέρα. Υπάρχουν προγράμματα ανέργων. Και πόσο γρήγορα μπορεί η διορισμένη διοίκηση να πάει σε εκλογές? Αυτό είναι θέμα δικό της διοίκησης. Έχει περιθώριο 6 μήνες. Έχει περιθώριο. Άρα μπορεί να το κάνει και σε ένα μήνα. Ναι, έχει περιθώριο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί δεν νομίζω να αλλάξει κάτι σε ένα μήνα ή σε 2 μήνες. Το θέμα είναι σε ποιο οχυρό και σε ποιο φρούριο θα τη γίνει το συνέδριο. Δηλαδή, έχουμε καταντήσει να ψάχνουμε οχυρό ή φρούριο για να πάμε να κάνουμε ένα δημοκρατικό συνέδριο που στο κάτω-κάτω όποιος έχει αμφισβήτηση για την υφή, υπάρχουν οι δικαιοσύνη που μπορεί να προσφύγει. Και το επαναλαμβάνω, όσες φορές έχουν προσφύγει το πάμε στη δικαιοσύνη για να μπλοκάρει, να αποτρέψει οτιδήποτε, δεν έχουν δικαιωθεί. Δεν δικαιώθηκε, ναι. Δηλαδή, δεν βρήκε δηλαδή μια νομότυπη βάση. Καμία. Ναι. Ούτε στο Σωματείο Ιδιωτικών Υπαλλήλων προσφύγανε για τους συνέδρους, πουθενά. Γιατί δεν υπάρχει βάση σε αυτό που λένε. Ο νόμος δεν είναι ο νόμος του ΠΑΜΕ ή ο νόμος του ΕΚΑΤ. Νόμος είναι οι νόμοι που ισχύουν στο κράτος, το ελληνικό και τη δημοκρατία. Αυτό πρέπει να καταλάβουν οι κύριοι του ΠΑΜΕ. Ότι ο νόμος δεν είναι αυτό που λέμε εμείς. Θα την κλείσουμε την κουβέντα μας με ένα ακόμα ερώτημα που είναι γενικότερο αυτό το ερώτημα. Υπάρχει μια, ας το πούμε, αίσθηση η οποία περνάει στον κόσμο και η οποία καλλιεργείται βέβαια και από το ΚΚΕ και από το ΠΑΜΕ, που λέει ότι η ΓΕΣΕ την είδατε τα χρόνια των μνημονίων, τα χρόνια αυτής της ευρωπαϊκής κατοχής, ας το πούμε, στον τόπο μας, ότι δεν έκανε και πολλά πράγματα. Δηλαδή δεν διεκδίκησε, δεν ήταν στο πλευρό των εργαζόμενων, δεν ήταν η ΓΕΣΕ που θα θέλαμε κτλ. Οπότε αυτό ηθικά νομιμοποιεί, αυτό τουλάχιστον περνάει το ΠΑΜΕ προς τα έξω, το ΠΑΜΕ να κάνει όλα αυτά τα οποία κάνει εναντίον της ΓΕΣΕ. Η ηγεσία της ΓΕΣΕ, Κώστα. Ότι, να σου πω τώρα εδώ, τι λέει πουλημένη η ΓΕΣΕ. Τα γνωστά. Η ΓΕΣΕ των εργοδοτών κτλ. Αυτό ακριβώς. Η ηγεσία της ΓΕΣΕ δεν φυτρώνει ξαφνικά. Ναι. Εκλέγεται από τους συνδικαλιστές εργαζόμενους σε όλη την Ελλάδα. Ναι. Αν λοιπόν οι συνδικαλιστές στην υπόλοιπη Ελλάδα εργαζόμενοι θεωρούν ότι η ηγεσία της ΓΕΣΕ δεν έχει κάνει τίποτα στα μνημόνια. Θα έπρεπε να αλλάξει. Θα έπρεπε να αλλάξουν οι ίδιοι. Γιατί πέρασε και 10 χρόνια. Έτσι, μπράβο. Θα έπρεπε οι ίδιοι που ψηφίζουν να αλλάξουν. Όχι να έρθει να επιβάλλει με το ότι είμαι αριστερός, νομιμοποιούμε να πάρω τη δημοκρατία στα χέρια μου, την όποια δημοκρατία, επειδή εγώ είμαι αριστερός, είμαι ο δημοκράτης. Με τον ίδιο λόγο, δηλαδή, όποιος αγαπάει την πατρίδα του είναι φασίστας. Ναι. Με άλλα λόγια, δηλαδή, και αυτό ίσως θα πρέπει να το καταλάβουμε και όλοι, και είναι ένα καλό μήνυμα να το περάσουμε, ότι στην ουσία εμείς είμαστε υπεύθυνοι. Βεβαίως. Όλοι μας. Όλοι οι εργαζόμενοι. Στον χώρο που εργαζόμαστε. Δηλαδή, εμείς να εκλέξουμε τους σωστούς ανθρώπους οι οποίοι θα μας εκπροσωπήσουν με τον σωστό τρόπο. Γι' αυτό υπάρχουν οι δημοκρατικές διαδικασίες, Κώστα. Δηλαδή, έγινε πρόσφατα το συνέδριο του Εργατικού Κέντρου όπου εκλεγήκαμε οι σύνεδροι για τη ΓΕΣΕ. Ναι. Οι 3 έδρες. Οι συνάδελφοι κατά πλειοψηφία με 82% επέλεξαν εμάς. Δηλαδή, τι έπρεπε να πούμε, επειδή δεν επέλεξε το ΠΑΜΕ να κάνει το ΠΑΜΕ επίθεση και να πει όχι, θα βάλει εμένα με το ζόρι. Υπάρχουν δημοκρατικές διαδικασίες. Το ίδιο ισχύει και με η ηγεσία της ΓΕΣΕ, όπως είπα. Εκλέγεται από όλους τους εργαζόμενους στην υπόλοιπη Ελλάδα. Εάν αυτοί οι εργαζόμενοι δεν έχουν καταλάβει ότι δεν κάνει η ηγεσία, από μόνη της πρέπει να την αλλάξουν. Όχι όμως με τραμπουκισμούς και εισβολές και με ξυλοδαρμούς. Υπάρχουν δημοκρατικές διαδικασίες, νόμιμες διαδικασίες και αυτές πρέπει να σεβόμαστε όλοι. Το ίδιο ισχύει έτσι κι αλλιώς και για τις κυβερνήσεις. Έτσι ακριβώς. Ναι. Για όλα είμαστε υπεύθυνοι εμείς. Ναι. Αν είναι μια κυβέρνηση άχρηστη, εμείς πρέπει να την αλλάξουμε. Δεν θα μας την υποβάλει κανείς να την αλλάξουμε. Μάλιστα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Ήταν πολύ διαφωτιστική έτσι η κουβέντα. Τι να σου πω, ότι ελπίζω ότι κάποια στιγμή θα γίνει το συνέδριο. Μακάρι για το καλό των εργαζομένων πρώτα απ' όλα, και οι ίδιοι εργαζόμενοι, όπως είπαμε, έχουν τη δύναμη στα χέρια τους να επιλέξουν τις ηγεσίες που θέλουν και να επιλέξουν τους ανθρώπους που θέλουν να σε εκπροσωπούν. Καμία βία δεν έχει θέση. Όχι μόνο στη χώρα μας, πουθενά δίπλα μας η βία πρέπει να μην υπάρχει.
Είναι λυπηρά γεγονότα, γιατί με αυτόν τον τρόπο αποτρέπουμε τους εργαζομένους από τα συνδικάτα, από τα εργατικά κέντρα και από τις οργανωμένες μαζικές οργανώσεις. Εν πάση περιπτώσει, την καταδικάζουμε τη βία γενικά ή δεν την καταδικάζουμε? Και είναι, Κώστα, αυτό που, για να κλείσουμε, ότι με τα γεγονότα αυτά δικαιώνουμε όλους αυτούς που λένε ότι δεν υπάρχει συνδικαλισμός και ο συνδικαλισμός είναι μόνο για το Θεατήνε και για τις καρέκλες. Δυστυχώς δικαιώνονται όλοι αυτοί μέσα από αυτές τις πράξεις, που υπεύθυνοι δεν είναι μόνο οι δημοκρατικές παρατάξεις, αλλά τους δίνουμε τροφή. Αυτή την τροφή εμείς θέλουμε να τη σταματήσουμε. Θέλουμε να αποδείξουμε στους εργαζόμενους ότι τα συνδικάτα και τα σωματεία είναι δυνατά, είναι εδώ για να υπερασπιστούν τα δικαιώματα των εργαζομένων και μέσα από το κορυφαίο όργανο της ΓΕΣΕΕ να διεκδικήσουμε πανελλαδικά τα δικαιώματά μας. Αυτό το ευχόμαστε όλοι, το χρειαζόμαστε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Παναγιώτη.